Λέσβος, το νησί της ελιάς, του ούζου και της ποίησης, γη του Ελίτη, της Σαπφούς και του Κυρστρατή που ξέρει να σου πει τη φόρα και ο Προπαϊγνάτη στη Λαμπροδευτέρα του 52. Ανήκει στους ανθρώπους της, στους μόνιμους, στους περαστικούς και φυσικά στους νέους που ακόμα ψάχνουν να βρουν αν το Wi-Fi φτάνει μέχρι την πλατεία. Λέσβος, το νησί του Μυριβίλη και του Θεόφιλου, που έχει λάδι να λαδώσει το σύμπαν, ούζο να ξεχάσεις όσα δε θες και να το πιει ο τουρίστας να νομίζει ότι βλέπει πέτρινα δάση. Μυτιλήνη, η μάνα του νησιού. Αυτός ο τόπος εκτός από λάδι και ούζο βγάζει ανθρώπους που τους προσφέρουν Νόμπελ Ειρήνης ως περήφανα τέκνα της για την ανθρωπιά της. Γιατί η Λέσβος ξέρει, έχει ζήσει την προσφυγιά στα χώματά της και αυτό είναι που κάνει τους ανθρώπους της μοναδικούς. Αυτό το νησί βγάζει και απόψεις, πολλές απόψεις. Από τον Ελίτη ως την κυρασιμούλα που φωνάζει κάθε μεσημέρι «Νταγιανάμαντι πια με το τικτόκι». Αν είσαι τυχερός θα σε κεράσουν. Αν είσαι μυθισμένος θα σε πουν ταβούζ. Και αν το παρακάνεις με τις ιστορίες θα σου πουν τύφλις τιμούτζης. Και από την αρχόντισσα Μυτιλήνη τραβάμε κατά πάνω, εκεί ψηλά στο χωριό μας το Σκουτάρο. Ένα χωριό που λες πάω για λίγο και σε βρίσκει το βράδυ ακόμα στην πλατεία να πίνεις ένα ψυκτικό και να συζητάς για τα ίδια που συζητούσαν και το 83. Εκεί που ακόμα και η γάτα στην πλατεία ξέρει ποιος πέρασε, τι είπε και γιατί. Εκεί που το γεροντάκι σε κάθε καφενείο θα σε ρωτήσει τι νουσίζεις εσύ μουρέλι μου. Εκεί μια ομάδα παιδιών έστησε αποστολή. Όχι για να μάθει μόνο, αλλά για να καταγράψει, για να συνδέσει το παλιό με το σήμερα. Τα παιδιά έκαναν έρευνα, πραγματική, όχι στο ίντερνετ. Εκεί, από το στόμα της γιαγιάς, από τα μάτια του παππού, από τα χώματα και τις γειτονιές. Βγάλαν φωτογραφίες, πήραν συνεντεύξεις, γελάσανε, ρωτήσανε, φλιαρίσανε. Αυτό το ντοκιμαντέρ είναι η ματιά τους. Είναι το βλέμμα μιας γενιάς που όχι μόνο οκνιά δεν τη βαραίνει, όπως κάποιοι θα πούνε, αλλά που ψάχνει ρίζες για να μπορεί να προχωράει. Έχουμε να πάρουμε συνέντευξη από τον πρόεδρο. Αυτό είναι το οδηπορικό μας, με στάσεις στις ρίζες και προορισμό το μέλλον. Χαιρετήστε την κάμερα εδώ που τραβάει τα ξερφούλα. Εδώ. Πού πηγαίνουμε, για πείτε παιδιά στην κάμερα. Εγώ πάω στο Δήμαρχος. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω 35 με 40 χρόνια, ότι ήμουν και εγώ στην ηλικία τη δικιά σας. Τότε ο Σκουτάρος, οι περισσότερες οικογένειες μέσα στο χωριό είχαν ζώα. Όλοι δηλαδή στα σπίτια τους απ' έξω είχαν αποθήκες, είχαν στάβλους και είχαν μέσα γαϊδούρια και μουλάρια. Και με αυτά πηγαίνανε στα ζώα, στα χωράφια, στις ελιές, παντού. Η ζωή τότε ήταν πιο δύσκολη
αλλά νομίζω προσωπικά ότι ήταν πιο καλή και πιο απλή. Γείτονά του. Και αυτό επαναλαμβάνω, αν είχα εγώ κάποια ανάγκη, έρχονταν ο γείτονας και με βοηθούσε. Που αυτό σήμερα καμιά φορά γειτόνι έχει κομμάτια καλημέρα. Χρόνια τώρα. Όπως είπαμε τα σήμερα. Όπως η γειτονιά. Δηλαδή οι γειτονιές ήταν μέσα στο δρόμο, μαζευόμασταν παρέ. Ή σήμερα στο δικό μου σπίτι, αύριο στις γειτόνιες σας στο σπίτι. Τώρα αυτά έχουν κοπεί. Δεν. Ανεβαίναμε στο δωμάτιο, πιέσαμε. Ήταν ωραία, περνάγαμε ωραία. Είχαμε ωραίες αναπτύξεις στο χωριό. Το χωριό μου όταν ήμουν παιδί ήταν πολύ διαφορετικό. Τα περισσότερα σπίτια κατοικούνταν, είχαν αυλές ανοιχτές και οι γειτόνισσες μιλούσαν μεταξύ τους μέσα από τις αυλές τους. Οι γειτονιές μας χορολούσαν από πολύχρωμα λουλούδια. Οι δρόμοι ήταν γεμάτοι παιδιά που έπαιζαν, μάλωναν, φώναζαν και έδιναν παντού ζωή. Κάθε απόγευμα τα πεζούλια γέμιζαν γιαγιάδες που έπαιρναν το πλεκτό τους και έβγαιναν να μιλήσουν, να ασκήσουν την κοινωνική τους κριτική και να περάσουν την ώρα τους. Το αίσθημα της αλληλεγγύης ήταν έντονο, αφού στο παραμικρό πρόβλημα έτρεχε όλη η γειτονιά να συνδράμει. Όλες οι εκδηλώσεις είχαν άλλο χαρακτήρα, ο γάμος ήταν χαρά για όλο το χωριό. Η μουσική έπαιζε από το πρωί και μετέφεραν τα δώρα από το σπίτι του γαμπρού στο σπίτι της νύφης και αντίστροφα. Το ίδιο γινόταν και με τις κηδείες. Το αίσθημα της θλίψης ήταν χαραγμένο στα πρόσωπα όλων των συγχωριανών, αφού έκλειπαν θέληπα από όλους. Τα πανηγύρια ήταν πολύ δυνατά και αγαπημένα για όλους μας, αφού συμμετείχαν όλοι στο στήσιμό τους και το ξεφάντωμα ήταν για όλους κοινό. Γινόταν μια μεγάλη παρέα που το μόνο που τους ένοιαζε ήταν να περάσουν καλά. Είδαμε παλιά σπίτια, δεν υπήρχαν δρόμους, δεν υπήρχαν γαϊδούρια, δεν είχαν πέραση τεχνολογία εκείνα για σπίτια, να φτιάξετε δρόμους, έχουν αλλιώς. Καλή επικοινωνία ο ένας με τον άλλον, όλοι οι χωριανοί. Οι δρόμους ήταν παλιός δρόμος, χωματόδρομος, δεν πάει καλά το λεωφορείο, μακριά μέχρι πέραμε το λεωφορείο. Εντάξει, τώρα για να πάμε στο βουνό, στην μια στην άλλη, πέραμε τα ζώα. Παλιά, όταν ήσασταν παιδί. Τα παλιά χρόνια, ναι. Ναι. Ποια ήταν τα ρεύματα που είχατε, δηλαδή τα φώτα που είχατε, ποια ήταν. Πώς βλέπατε παλιά από το φως. Πότε το βλέπαμε με τη λάμπα, με πετρελαίο, βλέπαμε με τη λάμπα με λάδι. Ήταν στα φώτα μέσα στο χωριό, σε ορισμένα σημεία είχε λάμπα με λάδι. Κάθε βράδυ κάναμε τις λάμπες και βλέπαμε σαν ίση. Και στο σπίτι μας είχαμε λάμπα και διαβάζαμε. Και με λιχνάρι. Λιχνάρι? Ναι. Λιχνάρι, μπράβο, λιχνάρι. Ο Σκουτάρος είναι ένα ημιορεινό χωριό, το οποίο βρίσκεται βόρεια της πλαγιάς Σκοτεινό. Το Σκοτεινό είναι πηγαίνοντας προς την Καμάτσα, λίγο δεξιότερα. Αν πήγε πάτε καμιά φορά εκεί, δεν ξέρω αν σας φέρει ο δρόμος, εκεί πέρα υπάρχουν σπίτια παλιά. Λοιπόν, χτισμένα με χώμα. Λένε παλιά ότι εκεί ήταν το πρώτο χωριό που φτιάχτηκε και λεγόταν Σκοτεινό. Αλλά λόγω ότι ήταν λίγο δύσβατο, δεν ήταν τόσο πολύ εύκολο να πας, μεταφερθήκαν σιγά εδώ πέρα. Λοιπόν, και γι' αυτό λένε ότι πιθανόν από το Σκοτεινό πήρε το όνομα Σκουτάρος εδώ και βγήκε το όνομα αυτό. Η θέση του χωριού ήταν αρχικά στα Αμπέλια, στην περιοχή της Παναγιούδας, όπου υπάρχουν όστρακα και χαλάσματα ακόμα. Ο κίνδυνος των πειρατών ανάγκασε τους κατοίκους να φύγουν από τη θάλασσα και να ανέβουν ψηλά στο βουνό, στους πρόποδες του βουνού Σκοτεινό, γνωστό Καμάτσα στους ντόπιους, στην περιοχή χαλάσματα όπου υπάρχουν λαξευτοί τάφοι σήμερα. Στη συνέχεια εγκαταστάθηκαν στη σημερινή θέση που είναι και η τελική. Έδωσαν στο χωριό το όνομα Σκουτάρος, δηλαδή σκουτάρι, ασπίδα, λόγω της ιδιαίτερης θέσης του, αφού είναι ημιορεινό και προστατευμένο από τις έντονες καιρικές συνθήκες. Τα παιδιά παλιά ήταν σχεδόν όλη μέρα έξω παίζοντας.
Παίζαμε κρυφτό, κυνηγητό, ποδόσφαιρο, μήλα, μπάλα. Κυνηγητό, κρυφτό, μπάριζα. Τι παιχνίδια παίζατε? Κυνηγάει ένα ντρόουν στο τυρά. Πώς θέλουν αυτά που γόνα μπήρες από πάνω, μπίλιες, τέτοια πράγματα, κρυφτό, σερμάδες, τέτοια πράγματα. Εμείς τα παιχνίδια που είχαμε να πούμε στο σχολείο, είχαμε και ένα μπάριζα, τα κορίτσια παίζανε το κουτσό, το κυνηγητό, αλλά επί το πλήσον το κάθε βραδάκι που σιγά δεν υπήρχε και ο φωτισμός, απλώς ήταν οι λάμπες στο πετρελαιό, μαζευόμαστε τα παιδιά της γειτονιάς σε μια γωνία κάπου να βγει ο αέρας και λέγαμε διάφορα παραμύθια. Φτιάχναμε και κάτι σαν κοπλοθέατρο. Ναι, το περιμένουμε. Το κυριότερο που παίζαμε, που ήταν και το πιο όμορφο, ήταν το κρυφτό. Το κρυφτό, δεν ξέρω αν έχετε παίξει. Έχετε παίξει εσείς κανένας? Κρυφτό, το παίζετε? Μια μέρα είχα χαθεί. Λοιπόν, αυτό το ξέρει το κρυφτό. Το κρυφτό φύλαγε ένας και οι άλλοι κρυβόντουσαν και έψαχναν μετά να τους βρούμε. Λοιπόν, ένα άλλο παιχνίδι που παίζαμε λεγόταν αμπάριζα. Αυτό ήταν δύο ομάδες. Φύλαγε μία ομάδα από τη μία, η άλλη από την άλλη και έφευγε ο ένας να πάει στην άλλη τη μάνα και όποιος έπαιρνε τον άλλον τον έπαιρνε. Μέχρι που η μία ομάδα, ξέρω εγώ, να έμεινε η μάνα αυτή, να έμεινε γυμνή και οπότε η άλλη ομάδα κέρδιζε. Ένα άλλο ήταν το μαρμαρωτό. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει αυτό. Το μαρμαρωτό ήταν ένα παιχνίδι, αυτό το σχέδιο που παίζαμε νύχτα. Ήταν δύο μικρά νταμάκια, μπαίναμε μέσα, εκεί μέσα και κρυβόταν δύο ομάδες, κρυβόμασταν. Και μετά οι άλλοι κρυβόντουσαν, αλλά μπορεί να παίζαμε μέσα στο σχολείο και να κρυβόμασταν στον ομαλό. Οι άλλοι ψάχναν τώρα να βρουν τους άλλους που είναι και τους παίρναμε, δηλαδή, πώς λέγονταν, τους παίρναμε και τους βάζαμε μέσα μέχρι να έρθουν να τους πάρουν. Και είχαμε τα άλλα, τα καπακέλια τα λέγανε. Τα καπακέλια ήταν τα καπάκια από τις μπύρες, ξέρετε, αυτά που είναι από τις μπύρες, τις πορτοκαλάδες που ήταν τα τσίγκινα. Αυτά βάζαμε μέσα σε ένα κύκλο, τα βάζαμε και ήμασταν τώρα 2-3 παίχτες και με μία πέτρα προσπαθούσαμε να τα βγάλουμε απ' έξω. Και όποιος τα βγάζε έξω κέρδιζε. Αυτά είχαν και αξία. Ήταν άλλα που ήταν, δηλαδή της ρετσίνας που είχε ένα κάπα, ξέρω και αυτό, ήταν τα καλύτερα. Είχε σημασία. Το ένα μπορεί να ήταν πολύ απλό, το άλλο ήταν πιο. Επειδή ήταν περιζήτητα, ήταν και πιο δύσκολο. Παίζαμε και ένα άλλο που ήταν, βάζαμε 5 πετραδάκια τώρα πάνω στο στάλο και προσπαθούσαμε να τα ρίξουμε κάτω. Και. Ποιος νίκησε? Εμείς, η δικιά μου γενιά, πολλά παιχνίδια. Παίζαμε τζαμί, με κεραμιδάκια έτσι που τοποθετούσαμε κάτω, με μπάλες. Παίζαμε αμπάρζα, δύο ομάδες, με κανόνες. Πολλά παιδιά, συνεργατικά παίζαμε. Τι παιχνίδια παίζαμε. Επί το πλήσαμε τα κορίτσια, και το κορίτσι, παίζανε το λεγόμενο σερμάδι. Τι είναι σερμάδι? Κάτω στο χώμα, σε ένα επίπεδο ίσιο ωραίο, με μία πρόκα σχηματίζαμε τετραγωνάκια 40 επί 40, 1, 2, 3, 4 και αντίστοιχα άλλα 4 από εδώ. Βάζαμε ένα κεραμίδι μέσα στο πρώτο τετραγωνάκι και με ένα πόδι έπρεπε και να μπούμε από έξω μέσα και συντοχρόνως να κουτουλήσουμε, να το λέω καλά, να χτυπήσουμε το κεραμίδι, να το μεταφέρουμε στο διπλανό τετράγωνο, όχι στη γραμμή. Με το ένα πόδι. Με το ένα πόδι. Σαν κουτσό δηλαδή, αλλά έπρεπε να χτυπήσεις. Αλλά να το χτυπήσεις. Τα παιδιά παλιά ήταν σχεδόν όλη μέρα έξω παίζοντας. Παίζαμε κρυφτό, κυνηγητό, ποδόσφαιρο, μήλα, μπάλα. Κυνηγητό, κρυφτό, αμπάριζα. Παιδιά, πίσω μου! Πίσω μου! Γεια
Είμαστε έξω από το χωριό και είμαστε στο ξοκλήσι της Αγίας Παρασκευής που χτίστηκε το 1893. Μας έπιασε βρήκαμε καταφύγιο στο κλεισάκι της Αγίας Παρασκευής. Να το χωριό μας! Με πολύ μεγάλη θέα από εδώ που βρισκόμαστε. Εδώ είναι είσοδος στο χωριό. Η πρώτη είσοδος του Σκουτάρ. Εδώ είναι η αυλή του σχολείου μας και η παλιά μας παιδική χαρά. Βρισκόμαστε μπροστά από το παλιό μας σχολείο που λειτουργούσε μέχρι το 1932. Τότε χτίστηκε το καινούργιο μας σχολείο. Σήμερα αυτό το σχολείο φιλοξενεί παλιά πράγματα όπως εργαλείους. Βρισκόμαστε στην πλατεία του χωριού μας. Εδώ μαζεύονται πολλοί κάτοικοι και γίνονται πολλές γιορτές. Βρισκόμαστε στην εκκλησία του χωριού μας όπου χτίστηκε το 1880. Η αρχιτεκτονική της είναι τρίτη και βασιλική. Ωραία, πολύ καλά. Αυτό είναι το συντριβάνι του χωριού μας και κάθε καλοκαίρι μας δροσίζει όλους. Αυτό είναι ένα παραδοσιακό σπίτι του χωριού μας. Στην περιοχή Πετέντε-Ρέι υπάρχει καταράκτης που κατά την περίοδο των βροχών τρέχει με μεγάλη ορμή. Ο καταράκτης αυτός σχηματίζει μια λίμνη. Η λίμνη αυτή είναι γνωστή στους σκουταριώτες ως λάκκος της Κουκούγιας. Η Κουκούγια ήταν μια όμορφη κόρη του χωριού που της άρεσε να πηγαίνει στη λίμνη να κάνει το μπάνιο της, αλλά και να κουνιέται με τις ώρες στα κλαδιά μιας σικιάς που ήταν στην άκρη της λίμνης. Μια μέρα η Κουκούγια, ενώ έκανε κούνια, έπεσε στη λίμνη και πνίγηκε. Από τότε η λίμνη αυτή ονομάστηκε της Κουκούγιας ο Λάκκος. Ναι, Θανάση μπροστά της. Πάμε, Από εδώ είναι η υπέροχη θέα του χωριού μας.
ήσασταν μικροί, είχατε πολλά παιδιά στο σχολείο? Ναι, είχαμε περισσότερα παιδιά. Η κάθε τάξη ήταν από 10 μέχρι 15 άτομα. Ναι. Ενώ τώρα είναι γύρω στα 5-6. Ναι. Ναι. Ήταν εξαθέσιο το σχολείο, στα δικά μου εξαθέσιο, και όχι μόνο αυτό, δεν μας έφερνε το μεγάλο σχολείο. Στην εκκλησία, αυτό που λένε το απάνω σχολείο, ναι, μία τάξη κάναμε εκεί. Πάντα μία τάξη κάναμε εκεί. Τώρα που, τώρα έχουν τα παιδιά. 36 παιδιά. 36 είναι όλο το σχολείο. Και στο γιο μου, εξαθέσιο. 250 παιδιά. Το παλιό σχολείο, απάνω, έκανα κι εγώ εκεί μια τάξη. Μοιραζόμασταν, ήμασταν πάρα πολλά παιδιά. Ναι, πόσα δηλαδή? Μπορεί να ήταν και 200. Δηλαδή κάθε τάξη μπορεί να είχε και 30 μωρά, και 28 μωρά, και 35 μωρά. Εγώ όταν πήγαινα, εδώ όπως εγώ τις 3 τελευταίες τάξεις ήμουνα στο επάνω σχολείο. Λοιπόν, η τάξη μου είχε κάπου 35 παιδιά. Η δικιά μου τάξη. Είχαμε το σχολείο, είχε πάνω από 250 παιδιά. Ναι, και οι τάξεις οι κάτω είναι πιο μεγάλες. Τώρα τις έχουν μικρή τις τάξεις. Ναι, έχουν κάνει γραφείο στη μία, ένα το γραφείο ήταν κάτω από τη σκάλα, ένα μικρό γραφείο. Οι τάξεις ήταν μεγάλες. Όταν βγαίνουν την πρωινή προσευχή στην αυλή του σχολείου, γίνονται όλοι οι απλοί παιδιά. Οι τάξεις λες και είμαστε ο λόγος του Τώρα που είναι. στο στρατόπεδο. Παιδιά, όσοι είστε εσείς τώρα σε όλο το σχολείο, ήταν σε μία τάξη. 35 παιδιά σε μία τάξη. Το σχολείο μέχρι και το 2000 είχε πολλά παιδιά. Κάθε τάξη είχε από 15 μαθητές περίπου. Στις δεκαετίες του 60, του 70 και του 80 το σχολείο είχε 150 μαθητές. Παιδιά να έβλεπες. Παιδιά να έβλεπες τότε. 36 ήταν μία τάξη. Όχι όλες. Από το σχολείο φαίνεται. Όταν ήμασταν στο σχολείο του δικά μου τα χρόνια ήταν ευπαθέσιο και εξαθέσιο. Δεν χωράγαμε μέσα. Στο πάνω σχολείο και κόσμο μέσα. Τώρα πόσα άτομα? 36 παιδάκια. 36 είμαστε μια τάξη. Μετά από αυτό δεν καταλαβαίνεις, κάνεις ένα σημείο, βλέπεις τι... Βρήκε πύργο και κάτσε και χαμό και λάιδισε. Μάρτι μου καλέ, Μάρτι μου καλέ. Όλοι οι γάμοι που γινόταν μέσα στο χωριό μας, κάναν το γλέντι, ξενυχτούσαν. Και το πρωί ευχόταν και πλυνόταν εδώ. Η νύφη και ο γαμπρός. Και ο κουμπάρος. Το πρωί όταν ξημερών ήταν. Ναι. Ξενυχτούσαν, γλεντούσαν, τρώγανε, πίναν και το πρωί ερχόταν εδώ και πλυνόταν. Και αρχίζαν και τα αστεία. Παίρναν λάσπη από κάτω και πετούσαν στο γαμπρό. Σαν το νερό το σταριατόν δεν έχει, ο Θεός το πίνει, πολεμάει κι αντέχει. Δεν τα αγοράζω, δεν πουλώ, να με κερνάς και στο κερνό. Σαν το νερό το σταριατόν δεν έχει, μιλά στις πέτρες και στο κόμμα τρέχει. Τόνους ποτίζει και κορμάκια τρέχει, κορίτσια, αγόρια, καρυδιές, ελιές, πλατάνια και οσκές. Τόνους ποτίζει και κορμάκια τρέχει. Αυτή είναι η βρύση της πλατείας. Ωραία. Εδώ είναι η γειτονιά που είναι το δωμάτιο και αποκλείεται τη βρύση. Λέγεται στήλ. Απ' τον αιώνο την πηγή τα κρατηλά, δροσίζει ταύριο και βοηθός και πεξανά. Μα εδώ και τώρα το νερό μέσα απ' την κούτρα σου θα πιω, ζωή να γίνει ζωή σε μια πουλιά.
Γερνάς και στο κενό, όποιος το πίνει πολεμάει κι αντέχει. Σαν το νερό του στα λεπτά δεν έχει. Πολύ ωραία. Me encuentro más que son y me trae el mundo sale con el paso de mí, una música dulce tocada solo para mí. Volaré, oh, cantaré, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Το κρύο δεν μας έκανε σήμερα ο καιρός να μας βοηθήσει, δεν πειράζει. Θα προσπαθήσουμε να ζεσταθούμε με το κρόσι λίγο. Άμα χαράσεις το Αιγαίο, είναι όμορφα σου λέω, είναι όμορφα σου λέω, άμα χαράσεις το Αιγαίο. Αυτό εδώ είναι το ηρώ του χωριού. Το έφτιαξε η κοινότητα του χωριού. Φτιάχτηκε προς τιμή όσων έπεσαν πολεμώντας. Όσοι πέσαν πολεμώντας στο πρώτο και στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Είναι δηλαδή από το 1917 έως το 1949. Αυτά ήταν τα ονόματα των ηρώων. Για πες μας, Έλλη. Είμαστε στον Άγιο Φρανούρη. Στην κορυφή του βουνού δηλαδή, Ναι. Ναι, ναι. Εντάξει, ξεκίνησε ο χρόνος. Εντάξει. Δεν έχουμε Τι ωραία θέα μου. Και τα ξαρκούλα στο πλάνο είναι το καλύτερο. Μπορεί να τους έχουν βγάλει, πότε πέθανε. Εγώ δεν θέλω να ο Σκουτάρος
αυτό που μπορούμε να πούμε, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι το οποίο ασχολείται εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι η μουσική. Δηλαδή η παράδοση του χωριού είναι οι μουσικές οικογένειες που είχαμε. Αυτό έχει ξεκινήσει πριν πολλά χρόνια. Αρχικά ήταν κάποιος Χριστόφορος Κρανιδιώτης που ήταν μια οικογένεια. Συνέχισε ο Δημήτρης Κρανιδιώτης, ο οποίος ήταν ο γιος του γεννηθής αυτός το 1927, και συνέχισε ο γιος του τώρα που είναι ο εγγονός, δηλαδή ο Γιώργος Κρανιδιώτης. Για παράδειγμα, γιατί το χωριό φημίζεται για την παράδοση της μουσικής και την κουλτούρα όλη αυτής της πολιτιστικής κληρονομιάς. Επομένως, κάποιος που γιόρταζε ήθελε να βγει στην αγορά του χωριού, στο κέντρο τώρα του χωριού του Σκουτάρου, πάρουν τα όργανα, τα κορδιόν, να παίξουν, να βγάλουν τους αργυλέδες. Όσοι ήταν ψάλτες, ήταν και μουσική. Έχουμε, ηλικιακά μιλάμε τώρα, έτσι, έχουμε τον Γιάννη Βουγιούκα, ο οποίος έπαιζε μπουζούκι και μετά έφυγε στον Καναδά. Ήταν ο Βασίλης Παντελίδης που έπαιζε κλαρίνο, ο αδερφός του Χρήστος Παντελίδης που έπαιζε τρομπέτα, και ο πιο παλιός ήταν ο Καραβασίλης ο Γιώργος που έπαιζε κάιντα. Και συνεχιστές τώρα όλων αυτών, δηλαδή οι πιο νέοι φουρνιά και αυτοί που κρατούν τώρα αυτή τη στιγμή τα εννιά, να το πω, είναι η οικογένεια Σιμινή. Λοιπόν, η οικογένεια Σιμινή ο πρώτος ήταν ο Ανέστης, ο οποίος άνθρωπος ακόμα το εξασκεί, και ο γιος ο Ιγνάτης Σιμινής, ο οποίος είναι ο πατέρας που έπαιζε μπουζούκι και τραγουδούσε, ο Ανέστης, και ο γιος που έπαιζε και τρομπέτα και αρμόνιο και κιθάρα παίζει, νομίζω. Ναι, λοιπόν, και είναι αυτή τη στιγμή οι συνεχιστές. Είναι μια παράδοση, νομίζω, και ο Χαλκιώτης, ο Δημήτρης που πάει που συνεχίζει το παίζει, ναι. Είναι μια παράδοση πάρα πολλών χρονών και νομίζω ότι πρέπει να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Είναι κάτι το οποίο το χωριό μας το είχε, και είναι και, σίγουρα μου διαφεύγουν και άλλα ονόματα, οι οποίοι το είχε και γινόταν, δηλαδή, και μες στην Άναξο και στο χωριό πάντα υπήρχαν αυτά τα ονόματα και παίζανε. Είτε ήταν πανηγύρια, είτε ήταν βαφτίσεις, είτε ήταν γάμοι, ανά πάση στιγμή και ώρα. Και 12 η ώρα το βράδυ θα μπορούσε κάποιος να φωνάξει τον Κρανιδιώτη, τον Χριστοφέλη που λέγανε, να έρθει να παίξει και να γίνει ένα πανηγύρι, ένα μαγαζί με ένα άτομο. Το βάψιμο των οδών μαζί με κουλουράκια. Όπως κάθε χωριό, έτσι και το δικό μας σιγά σιγά ελμώνει. Οι νέοι αναζητούν δουλειά στην πόλη, οι νέα ζευγάρια δεν θέλουν να μείνουν, ο αγροτικός τομέας έχει εγκαταλειφθεί και με την κτηνοτροφία δεν θέλει να ασχοληθεί σχεδόν κανένας. Το όμορφο χωριό μας όμως έχει ελπίδα να ζωντανέψει και πάλι να γεμίσουν οι γειτονιές και το σχολείο παιδιά. Υπάρχει Άναξος που διαρκώς αναπτύσσεται τουριστικά. Αυτό ανεβάζει το οικονομικό και βιωτικό επίπεδο των κατοίκων. Επίσης, όσοι έμειναν στο χωριό έμειναν από αγάπη γι' αυτό. Ας μην ξεχνάμε ότι αγαπάμε ανθίζει. Ας κάνουμε όλο ό,τι μπορούμε και ας δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις για να μείνουν τα νέα ζευγάρια. Όπα. Ακολουθά εσένα. Όλο σε ξεχάσει. Επειδή τρέχεις γρήγορα, Στράτο, γι' αυτό βαριέται να τρέξεις όσο πολύ.
Καλώς τους. Σας βρήκα. Είμαστε στο... Είμαστε στο εκκλησάκι. Ένα λεπτό. Είμαστε στο χωριό. Ναι! Έχω λεφτά! Δεν έχω λεφτά. 3,20, 3,40, 3,60, 3,80. Μπράβο! Ωραία. Είμαστε έξω από το χωριό μας και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο εκκλησάκι της Κυρίας. Επιτέλειο. Εδώ είναι ο καταράκτης. Άμπαρα λιωτόλιο εδώ. Άμπαρα λιωτόλιο. Εδώ είναι ο καταράκτης. Έλα Μιχάλη, πες τα σοβαρά. Πρέπει να συγκεντρωθώ. Συγκεντρώσου. Είμαστε έξω από το χωριό μας και βρισκόμαστε στο εκκλησάκι της Αγίας Κυριακής. Ο σκουτάρος είναι μοναδικός. Το δίλατα να ακούσουν όλα τα παιδιά, να ακούσει η πολιτεία. Τραγούδι λέω δυνατά να ακούσουν όλα τα παιδιά, να ακούσει η πολιτεία. Από το τραγούδι μου απόψε. Τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα Και πολύ αγαπάς τους ανθρώπους. Λοιπόν, αν θέλετε να σας ακολουθάει το drone, θα πρέπει να τρέχετε, γιατί θα είναι πολύ διασκεδαστικό, καταλάβατε? Κόλλα 5 ομάδα. Γεια σας, θα σας καλωσορίσουμε στο χωριό. Είμαι τώρα στο χωριό. Ξανακλείστο. Το άνοιξα. Γεια σας, μπαίνουμε στο χωριό, ένα υπέροχο γραφικό χωριό. Φέρτε το μισό κεφάλι σου μόνο, να ξέρεις. Δεν πειράζει, κλείστε, θα το πω μετά. Φλας, φλας, αστέρι μου πετάς! Η εκκλησία της Αγίας Παρασκευής. Γεια σας.